Γεια σας φίλες και φίλοι. Τι σας αρέσει περισσότερο, ο κεφτές ή το μπιφτέκι? Εμένα πάντως μου αρέσουν οι κεφτέδες περισσότερο από τα μπιφτέκια. Γι' αυτό θα φτιάξω σήμερα νοστιμότατους κεφτέδες. Πάμε να ξεκινήσουμε. Για τη σημερινή μου συνταγή θα χρησιμοποιήσω προϊόντα Ομοσπονδία και καρικεύματα της Grill Philosophy. Για όλους εσάς που δεν θα χρησιμοποιήσετε καρικεύματα της Grill Philosophy, σας έχω εναλλακτική λύση. Ας τα δούμε αναλυτικά. Κάτω από το βίντεο στο κουτάκι περιγραφής θα σας γράψω αναλυτικά πώς θα φτιάξετε τους κεφτέδες εάν δεν χρησιμοποιήσετε το μείγμα της Grill Philosophy. Έτσι, για να έχετε εναλλακτική λύση. Θα φτιάξω το μείγμα καρικευμάτων της Grill Philosophy όπως αναγράφεται πάνω στη συσκευασία. 35 ml ηλιέλαιο Ομοσπονδία. Βάζουμε ηλιέλαιο γιατί είναι ουδέτερο στη γεύση. Θα ρίξουμε σε ένα μπολ το ηλιέλαιο Ομοσπονδία. Ένα κρόκο αυγού. Θα τα χτυπήσουμε λιγάκι. Το κρεμμύδι και το σκόρδο θα τα περάσω από το μούλτι. «120 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων για μπιφτέκια της Grill Philosophy και 140 ml νερό παγωμένο. Θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί. Θα στύψω και θα προσθέσω και το μουλιασμένο ψωμί. Θα προσθέσω και το κιμά και τα μυρωδικά. Και τώρα καλό ανακάτεμα ώσπου να πάρουμε ένα ομοιόμορφο μείγμα. Σκεπάζουμε με μεμβράνη και το αφήνουμε στο ψυγείο για 2 ως 3 ώρες ή και περισσότερο. Θα συνοδεύσω τους κεφτέδες με μια απλή αλλά νοστιμότατη σάλτσα ντομάτας. Θα χρησιμοποιήσω πελτέ Ομοσπονδία διπλής συμπίκνωσης και ντομάτα στο τρίφτη Ομοσπονδία, σαν να την τρίψατε στο σπίτι. Δεν ξέρω για σας, αλλά εγώ όταν ήμουν μικρός στο χωριό, η μητέρα μου μας άλυφε πελτέ πάνω στο ψωμί και μας άρεσε πάρα πολύ. Κάπου το θυμάμαι και το φτιάχνω. Παιδικές αναμνήσεις. Θα ρίξω στην κατσαρόλα λίγο εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο Ομοσπονδία. Περίπου 40 με 50 ml. Θα ρίξω μέσα μισή κουταλιά της σούπας πελτέ και το σκόρδο. Θα τα σοτάρουμε για λίγο και 420 γραμμάρια ντομάτα στον τρίφτη Ομοσπονδία. Αλατάκι, πιπέρι μαύρο. Αν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε μέσα και κάποια μυρωδικά. Εγώ το μόνο που θα βάλω είναι λίγη ρίγανη. Αν σας αρέσει το καυτερό μπορείτε να προσθέσετε και περίπου μισή κουταλιά του γλυκού μπούκοβο. Θα την αφήσουμε να σιγοβράσει για κάνα 20 λεπτό περίπου με το καπάκι μισάνοιχτο. Αν χρειαστεί διορθώνουμε το αλάτι και το πιπέρι στο τέλος. Για 3 ώρες άφησα το κιμά και έμεινε στο ψυγείο. Μπορεί να μείνει και όλη τη νύχτα. Όσο πιο πολύ μείνει στο ψυγείο τόσο καλύτερα θα δέσουν οι γεύσεις. Πάμε τώρα να πλάσουμε κεφτέδες. Μέγεθος όσο ένα μανταρίνι ή τέλος πάντων κανονίστε μόνοι σας. Τον έχω ζυγίσει, το κεφτέ είναι 80 γραμμάρια περίπου.
Εάν φτιάξετε το μείγμα του κιμά χωρίς καρικεύματα της Grill Philosophy, σε αυτή τη φάση θα ρίξετε μέσα το ελαιόλαδο και θα το ζυμώσετε άλλη μια φορά. Αν κολλάει ο κιμάς, βρέχουμε λίγο το χέρι μας. Θα τηγανίσω σε ηλιέλαιο. Και εμένα μου αρέσει το ελαιόλαδο, αλλά το ελαιόλαδο δεν αντέχει στις ψηλές θερμοκρασίες. Μόλις ξεπεράσει τους 160-170 βαθμούς, καίγεται. Γι' αυτό προτιμώ για τηγάνισμα πάντα σπορέλαιο, που αντέχει υψηλότερες θερμοκρασίες. Είτε αυτό είναι καλαμποκέλαιο, είτε αυτό είναι ηλιέλαιο, είτε οτιδήποτε άλλο. Σε αυτή τη φάση μπορούμε να τους καταψύξουμε τους κεφτέδες, καλύπτοντάς τους με μεμβράνη. Έτσι μπορούμε να τους καταψύξουμε και να τους τηγανίσουμε άλλη μέρα. Η επόμενη στρώση θα πάει τώρα πάνω στη μεμβράνη για να μην κολλάνε μεταξύ τους. Αν ψάχνετε νηστίσιμες συνταγές, πατήστε εδώ. 15, 17, 18, 19, 20 και 5, 25. 25 κεφτέδες των περίπου 80 γραμμαρίων έκαστος. Θα τηγανίσω σε ηλιέλαιο ομοσπονδία. Περίπου ένα δάχτυλο θα βάλουμε στο τηγάνι. Θα αφήσουμε το λάδι να κάψει. Σας συνιστώ να προμηθευτείτε ένα θερμόμετρο κουζίνας. Έτσι ξέρουμε πότε θα βγάλουμε το κρέας από το τηγάνι ή από το φούρνο. Έτσι θα ξέρουμε και πότε έγινε το λάδι για να ρίξουμε μέσα τους κεφτέδες. Αλευρώνουμε τους κεφτέδες. Αφού κάψει το λάδι στους 170-172 βαθμούς θα ρίξω μέσα τους κεφτέδες. Ελέγχουμε πάλι τη θερμοκρασία. Θα τινάξουμε λιγάκι το περιττό αλεύρι. Θα τους τηγανίσω για 2 λεπτά περίπου από την κάθε πλευρά. Θα χαμηλώσω τη φωτιά και θα τους τηγανίσω για άλλα 7 με 8 λεπτά, ώστε να έχουν ψηθεί και από μέσα. Δεν τηγανίζουμε τους κεφτέδες πολλούς μαζί, για να μην πέφτει η θερμοκρασία. Γυρνάμε τους πρώτους. Σε αυτή τη φάση χαμηλώνουμε τη φωτιά και τηγανίζουμε ώσπου να ψηθούν από μέσα. Πώς θα το καταλάβετε? Αν έχετε αυτό το θερμόμετρο, θα μετρήσετε στο κέντρο η θερμοκρασία να είναι 72-73 βαθμούς και τους βγάζετε. Τους γυρνάμε πάλι ενδιάμεσα. Θα πάρω μια εσωτερική θερμοκρασία, θέλουμε ακόμη, είμαστε στους 37 βαθμούς. Γι' αυτό τώρα χαμηλή φωτιά, ώστε να μην μας αρπάξουν απ' έξω και μέσα είναι άψητοι. Κοντεύουμε. Αφού πιάσαμε την επιθυμητή θερμοκρασία 72 βαθμών, τους βγάζουμε στο απορροφητικό χαρτί. Θα ανεβάσουμε πάλι τη θερμοκρασία για να ρίξουμε τους υπόλοιπους. Και οι τελευταίοι για να βγάλουμε ένα έτσι όπως είναι τώρα, ζεστό, να δούμε τι λέει από μέσα, για να ξέρουμε και τι κάνουμε, όχι τίποτε άλλο. Και ο Διόσβος μέσα και ο Μαϊντανός και ζουμερό. Αυτός είναι κεφτές. Ας βάλουμε πρώτα μια μπύρα. Στην υγειά μας, καλό 15 Αύγουστο. Δροσερή. Προλαβαίνετε να τους φτιάξετε πριν την νηστεία.
Νομίζω 4 είναι καλά στη μερίδα. Να βάλουμε και λίγες πατατούλες. Εδώ δες πως έχει δέσει η σάλτσα. Μπόλικη σάλτσα. Αυτό είναι. Αφράτη. Ζουμερί. Θα δοκιμάσω πρώτα ένα σκέτο. Πανδεσία γεύσεων. Είναι τόσο νόστιμος που και η σάλτσα νομίζω είναι περιττή. Αλλά εντάξει, μας αρέσει και η σάλτσα. Μπορείτε να το συνοδεύσετε και με ρύζι, με πουρέ, με μακαρόνια, με ό,τι άλλο θέλετε. Εγώ σήμερα ήθελα τηγανιτές πατάτες. Ας πάρουμε και μια πατατούλα. Για όλους εσάς που καθίσατε και είδατε το βίντεο στο τέλος, να περνάτε καλά. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Ως τότε, γεια σας. Σιγά μην το αφήσω αυτό το κομματάκι. Ποιος πάει να κλείσει κάμερες? Mm-hmm.